Και αν είμαι ροκ, μη με φοβάστε. Με το Χρήστο Κάπα. Ζήτω. Εγώ τα αλλάζω. Εγώ τα αλλάζω. Μόνο το αλλάζει. Σε κάθε λακκούβα αλλάζει. Προσπάθησα να τον κλείσω και την άμαση. Δεν το αγγίζω. Είναι η σειρά στις 9.30. Καλησπέρα σας. Κατά ανακοίνωση του ΟΠΑΠ, από την επόμενη αγωνιστική περίοδο θα λαμβάνει χώρα κατάληψη του Πολυτεχνείου επί τριήμερων δια των εορτασμών της επετείου. Η όλη εκδήλωση θα μαγνητοσκοπείται και θα μεταδίδεται από την τηλεόραση. Οι νεολαίες των κομμάτων χαιρετίζουν την ενέργεια αυτή της κυβέρνησης και καλούν τους νέους να λάβουν μέρος ως κομπάρσι στις εκδηλώσεις, πράγμα που θα ληφθεί υπόψη στις εξετάσεις για την πρόσληψη νησοτέ, ΔΕΗ και άλλους δημόσιους οργανισμούς. Εξτρεμιστικές οργανώσεις της άκρας αριστεράς κατήγγυλαν τα χαμηλά ημερομίσθια των κομπάρσων και τις δύο υπερδυνάμεις. Η Ορνέλα Μούτι διέψευσε κατηγορηματικά τα δημοσιεύματα του Ριζοσπάστη που ανέφεραν ότι θα μετέχει στο επόμενο φεστιβάλ της ΚΝΕ. Τεκές εξαρθρώθηκε από την Υποδιεύθυνση Ασφαλείας Θεσσαλονίκης και κατασχέθηκε μεγάλη ποσότητα χασίς αρίστης ποιότητος. Ο Τεκές λειτουργούσε με άκρα μυστικότητα στο υποκατάστημα Εθνικής Τραπέζης επί της οδού Βασιλίσσης Σοφίας. Οι συλληφθέντες τραπεζοϋπάλληλοι, μετά το κλείσιμο του υποκαταστήματος και αφού εκάλυπταν τα τζάμια με ψυχεδελικές αφίσες, τοποθετούσαν ναργιλέδες στα γραφεία και τα γκισέ. Όπως δεν παραδέχτηκε στην απολογία του ο διευθυντής του καταστήματος Ιωάννης Μπαρτσακούλιας, είναι και πρεζάκιας από διετίας. Ένα σύνηθες φαινόμενο νεκρανάστασης εκμεταλλεύεται ο αντιπολιτευόμενος τύπος που το διωγγώνει και του δίνει ψεύτικες διαστάσεις. Με ανακοίνωσή του, ο κυβερνητικός εκπρόσωπος δηλώνει ότι οι νεκροζώντανοι, ζόμπι, υπήρχαν και επί διακυβερνήσεως της δεξιάς. Τα στατιστικά μάλιστα στοιχεία αποδεικνύουν ότι με την κυβέρνηση της αλλαγής έχει μειωθεί αισθητά η εμφάνισή τους. Εξάλλου, η μεγάλη και υγιώς σκεπτόμενη μερίδα των νεκραναστημένων έχει ασπαστεί το σύνθημα «Επιστροφή στους τάφους». Εμείς πάντως, πιστοί στην αρχή μας για μια αντικειμενική πληροφόρηση, σας μεταφέρουμε στο χώρο της συναυλίας διαμαρτυρίας που οργανώνει μια μειοψηφία των νεκροζώντανων, από όπου θα παρακολουθήσετε μερικά στιγμιότυπα. Κι αν είμαι ροκ, μην με φοβάστε. Με τον Χρήστο Κάπα. Και μεγάλες καλησπέρες λοιπόν και από εμένα. Καλώς ήρθατε στους 105 και 2. Καλώς ήρθατε σε μια ακόμα εκπομπή αφιέρωμα. Και αν ημέρα που με φοβάστε. Όπου σήμερα θα καταπιαστούμε με το δεύτερο μέρος του ελληνικού ροκ ή αν θέλετε της ανεξάρτητης ελληνικής σκηνής, αφού προσπάθησα να καλύψω όλα τα είδη της. Μέρος δεύτερον λοιπόν σήμερα, είχαμε αφήσει πριν 2 εβδομάδες το πρώτο μέρος στη μέση. Πάμε να ολοκληρώσουμε σήμερα δεύτερο μέρος σήμερα του μηνός Μαρτίου για το 2005. Είμαι ο Χρήστος Κάπα και θα σας κρατήσω παρεμβουλία μέχρι και τις 10. Ευχηθώ καλή ακρόαση, καλή διασκέδαση σε όσους δεν έχετε να κάνετε κάτι αυτές τις ώρες. Για όσους έχετε κάτι να κάνετε, καλό κουράγιο, καλή δύναμη. Κυρίως σε αυτούς που εργάζονται, σε αυτούς που διαβάζουν. Για οτιδήποτε θελήσετε, άντε και να το μηνυματάκι σας, γνωστά πράγματα στο 4573 αποστολή ή 9113287777. Για να ξεκινάμε εκεί που είχαμε μείνει. Εκεί γύρω στα μέσα της δεκαετίας του 80 είχαμε αφήσει το αφιερώμα μας. Πρώτο που πολλά συγκροτηματάκια γνωστά ή άγνωστα σε πολλούς. Ανάρχισα να έρθω να σε βρω.
όπως αυτό που ακούμε. Φταίει μια νάρκη που με κρατούσε παγιδευμένο στον ορθολογισμό. Με τον τίτλο Εραστεχνές Εραστές. Φταίνε τα λόγια των ειδικών, θεωρίες μου πουλούσαν υπάλληλοι γραφείων τουριστικών. Τη μάγικη του χώρα αγνοούσαν. Υπάλληλοι γραφείων τουριστικών, ναι. Ευχαριστούμε όλους τους συναδέλφους μου. Βράδια ξενυχτήσει για την αγάπη σου που νομίζα χαμένη. Από τις ανάγκες της ζωής εξορισμένη. Ήταν ο μύθος που οδηγούσε τους δίθεν εκλεκτούς για τη σκηνή. Για καλλιτέχνες οι δυο όμορφους μιλούσε. Που φύση πριν είσαι μαζί με τη ζωή. Τα ρούχα που σου δίναν να φοράς, την άσπηλη ομορφιά σου μαστερούσα. Όταν γυμνή για τη ζωή αρχίζες να μιλάς. Ερασιτέχνες, εραστές, τα λόγια σου μεθούσα. Σκεφτόμουν πως είχα αργήσει για σιχά βράδια ξενυχτήσει. Για την αγάπη σου που νομίζα καμένη. Απ' τις ανάγκες της ζωής εξορισμένη. Εραστέχνες Εραστές, λοιπόν, το γκρουπάκι που ακούμε. Εραστέχνες Εραστές, βέβαια, και ο τίτλος του κομματιού. Κι αν είμαι ρόκ, μην με φοβάστε, θα το χρήσω κάτω. Τα πρώτα μηνυματάκια ήδη έχουν αρχίσει και έρχονται, σας έλειψα, ε. Έμα την αγάπη την περασμένη Δευτέρα, έπεσε τριήμερο και όλο κάπου την κάναμε. Φυσικά που τέτοιες ώρες περιμένει κάποιο λεωφορείο να την πάει σπίτι. Άλλη μια δύσκολη Δευτέρα και τόσο για μένα όσο και για εκείνη. Της εποχής εκείνης. Φοβόσουν τα ναρκωτικά, φοβόσουν και το θάνατο. Και ακούμε τον ξενέρωτο. Φοβόσουν να και πως θα βγει, σίγουρο με ροκαμάτο. Φοβόσουν να τις μηχανές, φοβόσουν και τα αιμάτα. Αυτό που ήξερες να λες ήταν μονάχα ψέματα. Για πες μου που το ψώνησες το ύφος το αγέροχο και μόστρα μου κυκλοφοράς με κείνο το ξενέρωτο. Σε πούλησες τον έρωτα σαν τον αρχαίο κάπηλο και τη στιγμή τη έβαλες. Στείλω πρώτα μου καλησπέρα για απόψε. Καταρχήν θα πετράλω να και στη Βασούλα, η οποία στέλνει καλησπέρα προς όλες τις κατευθύνσεις. Όπως πάντα.
Στο Βασίλη που περισσότερο να του πω καλό διάβασμα, καλό κουράγιο, το τραγουδάκι που διάλεξες φίλε. Ξέρεις ότι είναι αγαπημένο μου, το έχω παίξει πάρα πολλές φορές. Χρυσό κελί, μα δεν το έχω φέρει μαζί μου σήμερα. Διάλεξες να ζήσεις. Το χρωστάω και την άλλη Δευτέρα. Πηδάς και τρέχεις και γελάς. Παύλο πάντως θα ακούσουμε. Χωρίς κανά ρωτήσεις. Όχι όμως τους απροσάρμοστους. Τα ποδιά μου αντρέμουνε. Αν σβήνει το μυαλό μου. Όταν χαμένο θα με δεις. Σε μια γωνιά του δρόμου. Για πες μου που το ψώνησες το ύφος το αγέροχο και μόστρα μου κυκλοφοράς με κοινό το ξενέρωτο. Σε πούλησες τον έρωτα σαν τον αρχαίο καπύλο κι αν δεις τη μύτη έβαλες στο δαχτυλίδι δαχτυλό. Λοιπόν τότε που στα μέσα της δεκαετίας του 80 είχε τρομερή άνθηση το ελληνικό ροκ κυρίως αλλά και όλα τα άλλα είδη της ανεξάρτητης ελληνικής σκηνής. Ένα άλλο σημαντικό γεγονός που σημάδεψε αυτή τη δεκαετία αλλά και ενίσχυσε αναμφίβολα τη θέση της σκηνής ήταν η νομιμοποίηση της ελεύθερης ραδιοφωνίας η οποία κατακτήθηκε ύστερα από πολλούς αγώνες και έναν κύκλο δραματικών επεισόδιων ανάμεσα στους πειρατικούς σταθμούς και στην κρατική εξουσία. Όλη αυτή την περίοδο οι ιδιωτικοί σταθμοί, παρά τις συνεχές κυνηγητό από την αστυνομία, είχαν αυξήσει εντυπωσιακά και ήδη αρκετοί από αυτούς έδειχναν με τα φιλόδοξα προγράμματά τους ότι ξέφυγαν από τη στενή έραση τεχνική νοοτροπία που χαρακτήριζε τους περισσότερους. Με στόχο την ελευθερία του λόγου λοιπόν, αλλά και έχοντας συγχρόνως και καθαρά πολιτικά κίνητρα στη διάρκεια του 87, ξεκίνησαν δυναμικά τη λειτουργία τους η Δημοτική Σταθμή του 984 του Δήμου Αθηναίων, το κανάλι 1 του Πειραιά, αλλά και ο FM 100 του Δήμου Θεσσαλονίκης. Η κυβέρνηση απάντησε με εφόδους της αστυνομίας στις παράνομα στημένες κεραίες και σε συλλήψεις που δεν αναχέτησαν ωστόσο τη γενική λαϊκή απέτηση για την ελευθερία της έκφρασης. Με την νομιμοποίηση λοιπόν αργότερα αυτών των ραδιοφωνικών σταθμών, το ραδιοφωνικό τοπίο της ροκ μουσικής αλλά και κατ' επέκταση της εγχώριας αντίστοιχης σκηνής δυνάμωσε σημαντικά αφού μέσα από τους διάφορους εναλλακτικούς σταθμούς προωθούνται τραγούδια που δεν είχαν καμία απολύτως ραδιοφωνική τύχη υπό άλλες συνθήκες. Γι' αυτό και είναι πάρα πολύ σημαντικό να υπάρχει πολυφωνία όσον αφορά τα FM. Τούτη εδώ είναι η Μορέλ, να ακούμε δύο ήλιοι. Περνάω μέσα απ' τις σκιές, άειλες απλώες μορφές. Πάνω σε γυαλινή πισίνα, γλιστράτε απειρές φορές. Δύο ήλιοι χάνονται στους βράχους, αύριο θα σβήνουνε ξένες. Δυο ύλοι μας κρατούν μονάχους, αύριο θα φέγγουνε ξένες. Αφιέρωσε λέει ένα κομμάτι όποιο θες στην πιο γλυκιά φατσούλα που ακούει τη Χριστίνα. Ένα βαμπυράκι από ήλιον. Ευχαριστούμε το τότε, γιατί όχι. Μουσική
να σας αγγίξω δεν μπορώ. Περνάτε, φεύγετε και πάτε. Μένει η ζωή σας μυστηρικό. Τι φωνάρα είναι αυτή, λέει, που είσαι ακριβά γλυκέ μου. Είσαι παντρεμένος όμως, άστρα να πούμε. Φτού. Για να αναπληρώσει λέει το κενό. Πού μου δημιούργησες, θα βάλεις Pixlex, please, Angela. Pixlex θα ακούσουμε, Angela, στη συνέχεια. Μια και η Pixlex είναι ένα πολύ μεγάλο σπουδαίο κεφάλαιο για την ελληνική ανεξάρτητη σκηνή. Σε ευχαριστώ πάντως για τα καλά σου λόγια. Στη δεκαετία του 80 σημάδεψαν με ένα πάρα πολύ καλό τους άλμπουμ, το 10.000 μέρες από εδώ, και από όπου ακούσαμε Δύο ήλιοι. Στη συνείσοδο του 88 όμως εφυλάξει για τους διασώτες σκηνές ορισμένες δυσάρεστες εκπλήξεις που είχαν να κάνουν αφενός με τη μείωση της δράσης και του γενικότερου ενθουσιασμού στις τάξεις του γκρουπ. Και αφετέρου με τον ευνίδιο θάνατο ενός παρεξηγημένου δημιουργού, του Νικόλα του Άσημου, ο οποίος αναφέρεται στο κεφάλαιο για τον χώρο. Ο ίδιος αιρετικός και ανυπόταχτος σαν προσωπικότητα προτιμούσε να πουλάει το πνευματικό του έργο σε χειροποίητες κασέτες έξω από τα προπήλαια του Πολυτεχνείου, αφού διαφωνούσε ανοιχτά με τις πρακτικές των δισκογραφικών εταιριών. Ύστερα από μια επεισοδιακή διαδρομή που άφησε πίσω της επίσημα ένα LP και ένα ξεχασμένο επτάνητσο, ο ψυχικός του κόσμου διαταράχτηκε έντονα, με αποτέλεσμα να φτάσει στο τραγικό εγχείρημα της αυτοκτονίας που όλοι ξέρουμε. Στη δεκαετία του 90 υπήρχε το αλεσμόνι του αυτού μουσικού που εκφράθηκε μετά την κυκλοφορία δύο ακόμα ανέκδοτων έως τότε δίσκων, αλλά και των συχνών αναφορών που έγιναν στο όνομά του από τις δουλειές του και το μουσικό τύπο. Η ανάγκη να αποδοθεί πλέον το έργο του σε σωστές διαστάσεις ήταν επιτακτική. Έτσι στα τέλη της δεκαετίας εκδόθηκαν δύο βιβλία γύρω από τη ζωή του, το ένα από τον Δημήτρη τον Μπαγέρη και το άλλο που υπήρξε μια υποδειγματική δουλειά από τον δημοσιογράφο Γιώργο Αναμάρα. Για όσους επιθυμείτε, δεν είναι δύσκολο να ψάξετε την ιδέα. Συνέχεια να ακούσουμε κάτι από εκείνα τα παράνομα του Νικόλα του Άσημου, το οποίο κυκλοφόρησε σε κασέτα. Στο σύνολο 8, αν δεν κάνω λάθος, από εκείνες τις κασέτες που είχε φτιάξει ο Νικόλας ο Άσημος. Τίτλος του «Δωμάτιο στο Άμστερνταμ». Μαζί με το μηνυματάκι «Καλησπέρα φίλε, ελπίζω να είναι, να είσαι και να είναι όλα καλά». Χαιρετίσματα στο φωτεινό χαμόγελο της ζωής μου. Καλή συνέχεια, Αργύρης. Αργυράκο, για σένα το κομμάτι. Να είσαι καλά ρε φίλε. Dirli din, dirli din, dirli din, dirli din, dirli din, dirli din.
Αλλά εσύ αντί να θες μην ώρα μάγκες να πας να τα καπνίσεις. Εσύ τα μου σκοπούλαγες και πάλι μην ώρα μάγκες να πας για να Δωμάτιο, δωμάτιο στο Αμστερντάμ. Ρίχα τα ό, ρίχα τα όνειρά σου. Όπως κι αυτοί που φύγωσαν. Τι μαλθακή, τι μαλθακή καρδιά σου. Διρλι, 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 όλοι μαζί ρε. Την καλησπέρα μου και στον Δημήτρη, τον Αλουμπάρα. Καλή βάρδια, φίλε. Αν σε άφησε το πρόσωπο να βγει στον δρόμο απόψε. Γύρι μου, ό,τι μας πληγώνει τόσο μας μπορώνει, αυτό να θυμάσαι. Και μη στεναχωριέσαι. Λοιπόν, έφυγε ο Νικόλας ο Άσημος. Παρ' όλα αυτά, η χρονιά αυτή έφερε και μερικά αισιόδοξα μηνύματα με το δισκογραφικό ντεμπούτο των Purple Overdose. Ενός ονόματος που η εγχώρια σκηνή θα πρέπει να είναι υπερήφανη που την έχει στις τάξεις της, αφού το group θεωρείται σήμερα σαν ένα από τα πιο κορυφαία ευρωπαϊκά σχήματα της ψυχεδελικής φιλοσοφίας. Στους προηγούμενους χρονικούς σταθμούς της σκηνής, το blues, το οποίο αποτελεί τη βασική 12-μετρη φάρμα της νέγρικης αμερικάνικης μουσικής και έτρεψε ως γνωστόν με τη δύναμη της δεκάδες rock μουσικούς και σύνολα, εδώ κινείται μάλλον περιθωριακά. Γύρω στις αρχές του 88, η φιλόδοξη μπάντα από τη Θεσσαλονίκη, η εξοχή Blues Wire, που ήταν με την ενσάρκωση του Blues Gang, ένα περίφημα live της, αλλά βάθησε συνέχεια και σε μια ένδοξη πορεία στην οποία ζήλεψαν αργότερα ένα σωρό ανάλογα σύνολα που ξεπετάχθηκαν. Ωστόσο, η εικόνα του χώρου στο φινάλι της δεκαετίας, όπως και πιο πάνω, υπήρξε λίγο θαμπή, αφού η έντονη δράση που παρατηρήθηκε σε όλα τα προηγούμενα έτη δείχνει σημάδια χαλάρωσης. Αυτή μάλιστα η περίοδος θα βρει έναν αριθμό σημαντικών σχημάτων να έχουν ολοκληρώσει τη φάση τους. Στον κατάλογο των γεννήσεων θα καταγραφούν οι Texas Magna, ένα από τα πιο πλέον σκληροπυρηνικά σύνολα της σκηνής. Τέλος από δισκογραφικής άποψη, η αυλαία θα κλείσει με δύο σπουδαίες κυκλοφορίες, αφενός με το περίφημο ντεπούτο των Θεσσαλονικιών «Μωρά στη φωτιά» και αφετέρου με το ξεχωριστό ομότιτλο LP των «Εν Πλοχ», ένας ντουέτο του οποίου η ταυτότητα για ένα μεγάλο διάστημα καλύφθηκε από ένα πέπλο μυστηρίου. Yeah.
επόμενο κομματάκι να το χαρίσω για τον Βασίλη που ζήτησε μωρά τη φωτιά και που ήταν στη συναυλία του στην Παρασκευή εκεί στα Εξάρχεια και όπως γράφει ήταν φοβερή. Αφιερώνει στη λατρεία λέει της Βατράου και στον Πίλια. Το φανεί που είναι σωστά. Φωτιά, ένα άλλο ακόμα γκρουπάκι που άφησε το στίγμα του έντονα στη δεκαετία του 80.
Μια δεκαετία του 80 λοιπόν που την αφήνουμε σιγά σιγά πίσω μας και μπαίνοντας στην τροχιά των 90, η περίοδος αυτή θα χαρακτηριστεί αν διαφυσβήτησα σαν μια από τις πιο πολυσήμαντες και ιστορικές για την εγχώρια ροκ σκηνή. Μια και στη διάρκεια της λοιπόν ο χώρος δεν δυνάμωσε μόνο εντυπωσιακά αλλά κατάφερε ύστερα από σκληρούς αγώνες να καθιερωθεί πανηγυρικά στη συνείδηση ενός ευρωτερικού κοινού. Ειδικά η κρίσιμη αυτή δεκαετία ανέδειξε ένα σεβαστό αριθμό μεγάλων συνόλων και σπουδαίων δίσκων, γεγονός που προήλθε από πολλούς παράγοντες, όπως το ταλέντο, η ερημότητα και η επαγγελματική νοοτροπία των περισσότερων γκρουπ που είναι πλέον εμφανείς. Οι κινήσεις τους είναι ήδη πιο σταθερές, ενώ οι επόλογοι εξάλλου των περισσότερων από αυτά θα εκφραστούν στη δική τους γλώσσα και θα παίξει καθοριστικό ρόλο στο διάστημα αυτό. Μέσα από τον ελληνικό στίχο λοιπόν τα σχήματα και η μουσική θα ανοίξουν επιτέλους έναν τίμιο διάλογο με το κοινό, το οποίο θα ανταποκριθεί πλήρως σε αυτό το κάλεσμα. Η νεολαία θα συναντήσει σε όλα αυτά τα τραγούδια τις ανησυχίες της, τους προβληματισμούς της αλλά και την ελπίδα για ένα καλύτερο μέλλον. Μάλιστα πολλά από αυτά τα κομμάτια θα γίνουν αδιαφιλονίκητοι ύμνοι στα μπαρ αλλά και τις συναυλίες. Τα live θα πυκνώσουν ενώ καινούργιοι χώροι θα ανοίξουν για να φιλοξενήσουν το κύμα των νέων συγκροτημάτων. Παράλληλα όλη αυτή η κινητοποίηση θα δονώσει ένα σωρό καινούργια επίσημα και ανεξάρτητα μουσικά έντυπα. Ένα αξιοσημείωτο ότι ακόμη και οι πολιτικό, μάλλον και οι πολιτικές εφημερίδες παρατηρώντας τη δράση της σκηνής δεν θα μείνει αδιάφοροι. Πολιτικές εφημερίδες θα υποχρεωθούν να φιλοξενήσουν στις σελίδες τους πλήθες κριτικών, συνεντεύξεων αλλά και αναλύσεων γύρω από τον χώριο αυτό φαινόμενο. Ωστόσο, οι πρώτες μέρες της δεκαετίας δεν έδειχναν για το τι θα ακολουθούσε στη συνέχεια. Η είσοδος της όχι μόνο δεν πρόσφερε κάτι το συγκλονιστικό, αλλά αντίθετα σημαδεύτηκε από την είδηση της φυγής ενός μοναδικού και συμβίβαστου μουσικού του Παύλου Σιδηρόπουλου. Ο Παύλος, ο οποίος δίκαια απογοητεύτηκε έστω και μετά το θάνατο του Σαμπρίκη μπας του ελληνικού ροκ. Ο τίτλος δεν είναι ίσως ο ελάχιστος φόρος τιμής που θα μπορούσε να συνοδέψει τον ξεχωριστό αυτό δημιουργό. Μιας και ο Παύλος με το ριζοσπαστικό του έργο που τόσο γενναιόδωρα χάρισε στο χώρο άφησε μια πολύτιμη παρακαταθήκη κατόπιν σε δεκάδες σύνολα και μουσικούς. Σε χρόνια γεμάτα σύγχυση όπου η πολύπαθη αυτή σκηνή έψαχνε να βρει την ταυτότητά της μέσα από την κυριαρχία ενός πλήθους αγγλόφωνων συνόλων, ο Παύλος εμπνευσμένος ορματιστής αλλά και δεινός αγωνιστής πάλευε σχεδόν μόνος του να αντιστατεύσει τον ελληνικό στίχο με το ροκ. Μια πρόταση που τότε φάνταζε τόσο αδύνατη να υλοποιηθεί από το πλήθος των περισσότερων μουσικών της εποχής εκείνης. Ο ίδιος όμως δεν θα προλάβει να δει τη δικαίωσή του, του αγώνα του αφού εκείνο τον παγωμένο Δεκέμβρη του 90 μια μοιραία δόση θα του στερήσει τη ζωή φέρνοντας μια απέραντη θλίψη σε όλους τους πιστούς φίλους του. Τα επόμενα χρόνια το όνομά του θα λάβει μυστικές διαστάσεις σίγουρα πρωτόγνωρες για ένα ροκ μουσικό της εγχώριας σκηνής. Και επιτέλους αναγνωρισμένος ακόμα και από αυτούς που τον κρίνανε και τον κρίνανε αυστηρά και άσχημα όσο ο Παύλος ζούσε. Με τον Παύλο στο αγαπημένο σας νοκάουτ, όπου το μουσικό του θέμα είναι και σήμα αυτής εδώ της εκπομπής που ακούτε και αν ημέρα ακούμε φοβάστε Χρήστος και από παρεούλα σας μέχρι και τις 10. Την έχω βρει τη συνταγή, ένα κοκτέιλ πρώτο. Γιατρεύει κάθε μου πληγή, νοκάουτ και στον τόπο. Μ' αυτό τη βγάζω καθαρή και πολέμος να γίνει. Μπορεί να ζήσουμε, μπορεί, το πίνω και με πίνει. Είμαι νοκάουτ.
τα χτυπήματα. Knockout! Και της ομότητας της ελληνικής ταινίας. Να το χαρίσω για μια ψυχή από Κορυδαλό, η οποία αν δεν κάνω λάθος λέγεται Βέρα, έτσι για να αντέχει τα χτυπήματα. Μια και όπως μου γράφει, σε παρακαλώ βάλε μου λέει το να μ' αγαπάς από Σιδηρόπουλο ή το εξομολόγηση από Ρηφηφή και αφιέρωσε το σε αυτόν που με έκανε να κλάψω για μια φορά. Χαρισμένο λοιπόν για τον Κορυδαλό. Μα και πρέπει να αντέχουμε τα χτυπήματα και σε αυτούς που μας πρόχουν, όπως λέω πάντα, να αποδεικνύουμε ότι δεν πέσαμε. Αλλά μείναμε όρθιοι και συνεχίζουμε. Το λαό έχει να κάνει. Απαγορευμένος είναι. Πολύ καλό παιδί είναι. Με το γέλιο έρχεται. Πόπολο αναρχάρες μάρες, φυλαχτείτε. Και εμείς πανιστερτζίδες της ζωής. Και εμείς όπως πάντα. Και εμείς πανιστερτζίδες της ζωής. Και το φιλαράκι που λέει ο Πανούσης που είναι, ρε το 80 ήτανε και αυτός. Πανιστερτζίδες της ζωής. Μάλλον ο φίλος που ρωτάει. Και εμείς. Έχασε το πρώτο μέρος του αφιερώματος αυτό που έχουμε κάνει. Με ιδιαίτερα το τζιμάκο του Πανούση. Θεσσαλονικές Τρύπες ήταν ένα από τα πρώτα γκρουπ τα οποία αγκάλιασαν με σεβασμό τους μουσικούς κώδικες που άφησε ο τελευταίος ο μεγάλος ο Παύλος Σιδηρόπουλος, και με ένα συμπαγή ήχο εντυμένο με τους ξεσηκωτικούς και εύστοχους στίχους του Γιάννη Αγγελάκα παρέδωσαν το 90 το τρίτο τους κατά τη σειρά LP, το απογειωτικό Τρύπες στον Παράδεισο. Αυξάνοντας εντυπωσιακά τον αριθμό των οπαδών τους, στο ίδιο διάστημα η Βίλα 21 κατέθεσαν το κύκνιο άσμα τους στο συναρπαστικό LP Hallucination, ενώ η κριτική Last Drive άφησαν και πάλι άρεσες εντυπώσεις στους κριτικούς με το LP τους Blond Nirvana. Ωστόσο, οι δουλειές αυτές ήταν η εξαίρεση μπροστά στη συνολική δισκογραφική δυσπραγία που ακολούθησε έως τα τέλη του 1992. Ένα έτος πριν την άνοιξη του 91, άνοιξε στη Θεσσαλονίκη ένας εντυπωσιακός μουσικός πολυχώρος, ο Μήλος. Στα κλαμπ του οποίου θα παρελάσουν κατόπιν όλα σχεδόν τα κορυφαία σύνολα της σκηνής, όπως οι Τρύπες, τα Ξύλα Σπαθιά, η Σπυριδούλα, η Κλόζερ, η Ξάξα και η Πιξλάξ μεταξύ άλλων.
Την επόμενη χρονιά η σκηνή απέκτησε επιτέλους την πρώτη της κυκλοπαίδεια με τον τίτλο 25 χρόνια ελληνικού ροκ. Για τη συνέχεια δείγμα των πρώτων που πίστεψαν σε αυτό που ξεκίνησε ο Παύλος. Τρύπες από τη Θεσσαλονίκη λοιπόν. Αλλά και από τα ξύλινα σπαθιά που ακολούθησαν. Καλησπέρα Λίθα, θα ήθελα να βάλεις κάτι από υπόγεια ρεύματα. Έχεις πολύ γλυκιά και ζεστή φωνούλα. Αριάδνη από Σαλαμίνα. Καλησπέρα σε Σαλαμίνα, καλησπέρα Αριάννη, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Μακάρι να προλάβουν να ακούσουμε όλα αυτά που έχετε ζητήσει μέσω μηνυμάτων. Και μια και ανέφερα τη Σαλαμίνα, να στείλω μια καλησπέρα και στην Τερέζα, που γλωμό να ακούει. Αλλά δεν ξεχνάω ποτέ. Άντε και όταν μηνύματα και 45 73 90 11 3 28 7 7 και 7, το τηλεφωνάκι του σταθμού συντονισμένο πάντα στο 105 και 2 ελληνικό ροκ ή αν θέλετε ελληνική ανεξάρτητη σκηνή μέρος δεύτερον. Το κομματάκι το χαρίσω για τον Γιώργο από Πασαλιμάνη που ζητάει τρύπες. Γεμάτο αίμα, γεμάτο πόθος, κυκυμένος, αστείος. Θυμάμαι ένα σπίτι που ράγιζα από αγάπη όταν μέσα του ρουλιάζα δολοφόνη παλιάτσα.
Λίγο πριν λοιπόν ήταν οι τρύπες και θυμάμαι ένα σπίτι. Τούτη εδώ είναι τα ξύλινα σπαθιά. Και ο Κάιν. Καλεσμένο για τους γιατρούς από τα κάτω πατήσια. Να γνώρισε το ξένο που κλαίει και σπαράζει. Καλησπέρα σας κύριοι. Χωράει το αίμα σου. Πώς λέμε γιατροί χωρίς σύνορα. Γιατροί του κόσμου. Κοιμάσαι δεν στάζει. Στο σπίτι σου καρδιά του. Έτσι και γιατροί από τα κάτω πατήσια. Από Φιλαδέλφια. Δυστυχώς η Χριστίνα μου τώρα δεν μπορώ να σου βάλω σήμερα, μια και είπαμε ότι έχουμε φιέρωμα στην ελληνική ανεξάρτητη σκηνή. Στο χρωστάω όμως, έτσι. Και στο φίλο ή στη φίλη που μου έστειλε ανώνυμο μηνυματάκι, λέει καλησπέρα, τι κάνεις, θέλω κάτι από Μωρά στη Φωτιά. Κατά προτίμηση το παιχνίδι. Μωρά στη Φωτιά ακούσαμε στο προηγούμενο πρώτο μέρος του αφιερώματό μας, αλλά και σήμερα. Και με την πρώτη ευκαιρία ίσως να ξανακούσουμε, έτσι. Με την είσοδο του 1993 τα πράγματα στον χώρο αρχίζουν να ζωηρεύουν και πάλι. Μάλιστα το έγκυρο περιοδικό αμερικάνικο περιοδικό Billboard, αναφερόμενο στη σχετική έρευνά του για την εγχώρια rock σκηνή, σημείωσε χαρακτηριστικά ότι η αναγέννησή της ξεπηδάει μέσα από τις ρίζες της ανεξαρτησίας. Βέβαια, τι άλλο μπορούσαν να γράψουν οι Αμερικάνοι. Ενώ η πολιτική ελευθεροτυπία μέσα από την πένα του Μάικη του Μιλάτου σχολίαζε ότι τα εγχώρια group είναι ζωντανά, περιμένοντας πάντα την ευκαιρία για να βάλουν φωτιά στα όργανα τους. Λίγους μήνες αργότερα παίρνει θέση στα ράφια το δισκοπολίνο κλασικό πλέον 9 πληρωμένα τραγούδια των τρυπών, όπου και οι τελευταίοι θα γιορτάσουν τη σημαντική αυτή κυκλοφορία με ένα κύκλο συναυλιών που θα έχει σαν αποκορύφωμα ένα ανεπανάληπτο κονσέρτο στο θέατρο του Λυκαβητού, στο οποίο δημιουργείται το διαχώρητο από τους φανατικούς φίλους του γκρουπ. Παράλληλα, ένα κύμα νέων συγκροτημάτων αρχίζει να εμφανίζεται στο χώρο, ενώ η πολυεθνική Warner, κάνοντας άνοιγμα σε αυτό το κόσμο, κλείνει συμβόλαια συνεργασίας με δύο ιστορικά σχήματα, του Magic the Spell και τη Λευκή Συμφωνία. Όμως στο τέλος της χρονιάς η σκηνή θα θρυνήσει δύο ακόμα σημαντικούς εκπροσώπους της,
τον Κώστα τον Ποθουλάκη τον Βίλα 21, ο οποίος σκοτώθηκε με τη μοτοσυκλέτα του σε δρόμο της Αθήνας, αλλά και τον φιλότατο Βασκάλη, τον Γέλο Γέλ, που έφυγε από παθολογικά αίτια. Και αυτούς τους δύο λοιπόν τους έχουμε στο μεγάλο παλμαρέ αυτών που έφυγαν, τους θυμούμαστε συχνά πυκνά. Πάμε όμως για τη συνέχεια να ακούσουμε μαζί τη Σπέλη. Μετά που πουλάσε είχα βρει κυπρέσα, μα με άφησε και άλλον έπα μέσα. Απ' τα που πουλά με έριξε στην πίσα, μ' είχες διάλει μα δεν με έπαιξες τα ίσα. Απ' τα που πουλά την πήρες στην καρδιά μου και τα γκρέμισες μια νύχτα τα όνειρά μου. Απ' τα που πουλά με έριξε στην πίσα, μ' είχες διάλει μα δεν με έπαιξες τα ίσα. Τέρμα το γυαλίμα, τα κεφάλια μέσα, πίσα και που πουλά για σένα νεύα μέσα. Τέρμα το γυαλίμα, τα κεφάλια μέσα, πίσα και που πουλά για σένα νεύα μέσα. Απ' τα πουπούλα την πήρε στην καρδιά μου και τα γκρέμισε μια νύχτα τα όνειρά μου. Απ' τα πουπούλα με έριξε στην πίσα, μ' είχες βάλει μα δεν με έπαιξες τα ίσα. Μες τα πουπούλα σε είχα βρει κι πέσα, μα με άφησες για άλλον έπα μέσα. Απ' τα πουπούλα με έριξε στην πίσα, μ' είχες βάλει μα δεν με έπαιξες τα ίσα. Τέρμα το γυαλίμα, τα κεφάλια μέσα, πίσα και πουπούλα για σένα νεύα μέσα. Τέρμα το γυαλίμα, τα κεφάλια μέσα, πίσα και πουπούλα για σένα νεύα μέσα. Λοιπόν, τέρμα το διάλειμμα. Πάντα μέσα από το πρώτο τους άλμπουμ που υπέγραψαν τότε με του Warner, νύψανε ανομήματα. Μη μόνο ανόψη. Ενώ σειρά παίρνει η Λευκή Συμφωνία. Χαμογελά ξανά, καθώς περνάει στην άλλη πλευρά. Εγώ που και ακούμε το σπάνιο δέμο τους, το Φεγγάρι Μοραγή. Το παράξενο φως δεν ακόμα κυκλοφορήσει. Το γλυκό παράξενο φως. Κάποια νύχτα το Φεγγάρι Μοραγή. Ο άνεμος ήταν τόσο δυνατός, πήρε μακριά τα λόγια που είπε. Ο άνεμος ήταν τόσο δυνατός, πήρε μακριά τα όνειρά μου. Εκείνη χαμογελά ξανά, καθώς περνάει στην άλλη πλευρά. Από τα μάτια μου, στα μάτια της, λάβει εκείνο το παράξενο φως. Εκείνον το γλυκό παράξενο φως. Κάποια νύχτα το φεγγάρι εμποραγεί. Κι ο άνεμος ήταν τόσο δυνατός, πήρε μακριά τα λόγια που είπε. Ο άνεμος ήταν τόσο δυνατός, πήρε μακριά τα όνειρά μου.
Φαγκάρι μου ράγει λοιπόν demo. Και να αναρωτήσεις πως βρέθηκε στα χέρια μου. Εκείνη χαμογελά ξανά. Αφήστε καλύτερα που το ψάχνετε. Χωρίς όρους στον χρόνο. Και εγώ ξέρω πως ποτέ ξανά δεν θα της μιλήσω με τον ίδιο τρόπο. Δεν θα της μιλήσω με τον ίδιο τρόπο. Είναι αυτό που λέει και το γνωστό τραγούδι. Χέρι με χέρι ξέπεσε στα δικά μου χέρια. Νύχτα το φεγγάρι αιμορραγεί. Κι ο άνεμος ήταν τόσο δυνατός. Πήρε μακριά τα λόγια που είπε. Ο άνεμος ήταν τόσο δυνατός. Πήρε μακριά τα όνειρά μου. Έτσι λοιπόν φτάσαμε στο τέλος της πρώτης μας ώρας. Έχουμε ακόμα μία, όμως πρέπει να ακούσουμε ένα διαφημιστικό σποτάκι για ένα σημαντικό live που θα γίνει την 5η 24 του μήνα. Και είναι σημαντικό γιατί θα εμφανιστούν και τα πράσινα άλογα που έχουν πάρα πολύ καιρό. Να βρεθούν μαζί σε stage και της Αθήνας. Επιστρέφω σε λίγο. Εκείνη πάντα θα χαμογελά όταν θα τη φέρνω στο μυαλό μου. Και όλα θα είναι όπως τη φορά. Εκείνη τη φορά στην άκρη του δρόμου. Εκείνη τη φορά στην άκρη του δρόμου. Όλες τις νύχτες στο φεγγάρι αιμορραγεί. Κι ο άνεμος ήταν τόσο δυνατός. Πήρε μακριά τα λόγια που είπε. Ο άνεμος ήταν τόσο δυνατός. Πήρε μακριά τα όνειρά μου. Κι αν είμαι ροκ, μη με φοβάστε. Με το Χρήστο Κάπα. Στις 24 Μαρτίου, μία από τις καλύτερες live bands του ελληνικού rock έρχεται στην Αθήνα από τη Θεσσαλονίκη μόνο για εσάς. Δε με νοιάζει τι λες, δε με νοιάζει τι κάνεις. Πράσινα άλογα. Στην Boom Boom, Θησέως και Ποσειδώνος, Καλυθέα, Τζιτζιφιές. Στάσου ψηλά, στάσου ψηλά. Μαζί τους ζωντανά η ηχογλυκαιμία. Παρουσιάζοντας υλικό από την επερχόμενη πρώτη τους δισκογραφική δουλειά. Στάσου ψηλά. Δεν έχω καιρό. Πράσινα άλογα και ηχογλυκαιμία στις 24 Μαρτίου στη Boom Boom. Θησέως και Ποσειδώνος, Καλυθέα, Τζιτζιφιές. Οι πόρτες ανοίγουν στις 9 η ώρα. Δεν είμαι ροκ, μη με φοβάστε. Με το Χρήστο Κάπα. Ο χώρος του ροκ λοιπόν δεν είχε δώσει αφορμή για αρνητικά σχόλια στον πολιτικό τύπο για αρκετά χρόνια. Η συμπεριφορά του κοινού είχε πλέον οριμάσει και οι επεισοδιακές συναυλίες του Rory Gallagher στην Αθήνα αλλά και των Steppenwolf στη Θεσσαλονίκη τη διάρκεια του 80 ανήκαν ήδη στο παρελθόν. Ωστόσο, το Σεπτέμβριο του 1994 οι παιδικές αυτές ασθένειες επανέρχονται δυστυχώς. Και επανέρχονται πάλι στην επικαιρότητα όταν προσχεδιασμένα μάλλον επεισόδια που συνέβησαν στο θέατρο του Λυκαβητού πριν από την έκρηξη της μιας παράστασης του κορυφαίου ελληνόφωνου σχήματος των Τρύπες έδωσε τροφή για μια μερίδα δημοσιογράφων να παραποιήσουν τα γεγονότα κατηγορώντας αδικαιολόγητα το συγκρότημα αλλά και κατ' επέκταση την ίδια τη σκηνή. Τα επεισόδια ξεκίνησαν όταν μια ομάδα ανεγκέφαλων θέλησε να εισβάλλει στο θέατρο χωρίς εισιτήριο, χρησιμοποιώντας βία κατά πάντων. Αιτία που είχε σαν αποτέλεσμα να σημειωθούν τραυματισμοί ανάμεσα στο κοινό, οδηγώντας μοιραίες της συναυλίας στη ματέωσή της. Λίγες μέρες αργότερα όμως το κονσέρτο επαναλήθηκε στο Ολυμπιακό Στάδιο χωρίς να ανοίξει μύτη αυτή τη φορά, ευτυχώς.
Την περίοδο αυτή το group μετέφερε για πρώτη φορά τη μοναδική ατμόσφαιρα των παραστάσεων του σε βινήλιο με την εμφάνιση του διπλού LP κράτα το show My Moo, το οποίο δίκαια χαρακτηρίστηκε από τους κριτικούς σαν ένα από τα σπουδαιότερα live στην ιστορία της εγχώριας σκηνής. Και ακούμε αυτό που ανοίγει το διπλό live εκείνο. Εδώ δεν πιάνουν οι κατάρες, δεν πιάνουν οι ευχές. Εδώ το τώρα διανέβει λίγη πίκρα από το χθες, λέει. Και αν είμαι ροκ, μη με φοβάστε. Με το Χρήστο Κάπ. Εδώ δεν πιάνουν οι κατάρες, δεν πιάνουν οι ευχές. Εδώ το τώρα διανέβει λίγη πίκρα από το χθες. Εδώ οι άγγελοι δεν κλαίνε ούτε γλύφουν πληγές. Εδώ οι θλίψεις δεν κερδίζουν ποτέ. Μένουμε λοιπόν σε live κλίμα. Μην ξεχνάτε την 5η 24 του μήνα θα εμφανιστούν live στην Boom Boom τα πράσινα άλογα. Και Θεού θέλοντος και καταστάσεων επιτρέποντος, ίσως και αυτό να σημαδέψει τα ζωντανά αυτής της χώρας. Εδώ δεν πιάνουν οι κατάρες, δεν πιάνουν οι ευχές. Εδώ το τώρα σε διανέβει λίγη πίκρα από το χθες. Εδώ οι άγγελοι δεν κλαίνε ούτε γλύφουν πληγές. Εδώ η θλίψη δεν κερδίζει, δεν κερδίζει ποτέ. Εδώ οι μέρες ταξιδεύουν σαν χελώνας νεκρές. Το κομματάκι που ακούμε με το χαρίσω και για τον Βασίλη, Τσέλσι 7 Αιγάλεο, έτσι όπως υπογράφει. Εδώ οι νύχτες δεν διψάνε για άλλες άγριες γιορτές. Που γουστάρει τρύπες και μόλις ξύπνησε. Πότε τα σκιάχνω τραγουδάνε με καρδιές δανικές. Εδώ πεθαίνουν μισταγμένοι τελευταίοι εραστές. Εδώ η θλίψη δεν κερδίζει, δεν κερδίζει ποτέ. Εδώ η μέρα. Λοιπόν, ήταν αυτό που ακούσαμε και εδώ. Να στείλω μια καλησπέρα και στον Γιώργο Μπανόλα, ακόμη και τον θυμήθηκα τώρα που ξέρω πόσο του αρέσουν οι τρύπες.
Σκεφτόμαστε να συνεχίσουμε εμείς, μια και ο ενθουσιασμός της σκηνής συνεχίζει και το ίδιο έντονα και στα μέσα της δεκαετίας, με κύριο γνώρισμα την αποφασιστική παρουσία πλέον και του hip hop. Μια και είπαμε ότι ασχολούμαστε με όλα τα είδη της ελληνικής ανεξάρτητης σκηνής. Hip hop λοιπόν, που ορισμένοι κριτικοί δεν δίστασαν να το χαρακτηρίσουν σαν το punk των 90, λόγω της επαναστατικής και οργισμένης χωρικής άποψής του. Το μουσικό αυτό κίνημα, το οποίο ξεκίνησε σαν μορφή διαμαρτυρίας από τα γκέτο των μαύρων της Αμερικής στις αρχές του 80, άρχισε να θεριεύει και εδώ με ένα σωρό αφηνιασμένα σύνολα. Ιστορικά, το πρώτο σχήμα που ξεφύτρωσε στο είδος θεωρούνται οι FFC, οι οποίοι σαν ιδέα υπήρχαν από τη χρονιά του 87. Μάλιστα, στη διάρκεια του 93 κατάφεραν να κυκλοφορήσουν ανεξάρτητα μια ολοκληρωμένη δουλειά με ικανοποιητικά αποτελέσματα για την εποχή. Εκείνο το γκρουπ, ωστόσο, που έβγαλε το είδος από την αφάνεια και το άπλωσε με μοναδικό τρόπο στην νεολαία, είναι η τολμηρή Active Member. Αυτή με ηγέτη του, τον Μιχάλη Παύλα Φόξμορ Παύλα Μητακίδη, και τις θύμιες προθέσεις του συγκέντρωσαν γρήγορα γύρω του σε ένα φανατικό κοινό, τους Radicals, οι οποίοι τους ακολουθούσαν πιστά σε κάθε συναυλία τους. Και στη συνέχεια, πάνω από αυτή την κατεύθυνση, με τις θυμωμένες λέξεις και τον ακατάπαυστο ήχο, ακολούθησαν οι επιδραστικοί Terror X Room, η Νεύμα, η Razzastar και δεκάδες άλλα συγκροτήματα που δυνάμωσαν ισχυρά το χώρο με τα live τους και τους δίσκους τους. Μόνη ένσταση της εποχής εκείνης ήταν φυσικά και πάλι ο πολιτικός τύπος, που βρήκε αφορμή να σταξιχωλεί. Όπως στο rock, έτσι και στο hip hop. FFC για τη συνέχεια. Και για αυτούς που έχουν φύγει. Άλλη μια νύχτα προσπαθεί κάθε στιγμή να διακάψει τη δική της πορεία. Σε μια ευθεία το μυαλό μου προσπαθεί να πει καμία. Να πει ανία στη δικιά μας ιστορία. Τα σκες γλυκ είναι η ουσία στη δικιά μας πορεία. Ίσως να φύγει στα αλήθεια το τσιγάρο που τελειώνει. Το μυαλό μου λιώνει, χαλαρώνει, κανείς δεν μεσώνει. Μόνο η καρδιά βουλκώνει με τις χαμένες ψυχές. Στα αλήθεια μας ενώνει. Κι όσο για αυτούς που έχουν φύγει και πίσω δεν γυρίζουν, στη σκέψη μου θα ζουν και για πάντα θα θυμίζουν. Χαρούμενες στιγμές που τώρα μοιάζουν θολωμένες. Μοναδικό ενθύμιο μαρμάρινες ταμπέλες που έχουν εκεί πάνω το όνομα τους χαραγμένο. Και το χαμόγελο στη φωτογραφία ραγισμένο. Και νιώθεις πάλι ένα κενό σε κάθε κίνησή σου. Για αυτούς που κάποτε βρίσκονταν όμως δεν είναι πια μαζί σου. Έφυγες, πας, ταξιδέψεις μακριά. Όλος ο κόσμος έχει χάσει αυτή τη φορά το σώμα σου τώρα. Για σένα που σε είδα σε ένα όνειρο να φύγεις από τον κόσμο. Τον άδικο το όνειρο, τα πράγματα σου ετοίμαζες. Και ψηλά ανέβαινες, μακριά έφευγες. Ταξίδευες, να πάρει. Για αυτούς που έχουν φύγει, σαν τυχοδιώτες, πως το άγνωστο τη τύχη τους γυρεύουν. Για αυτούς που έχουν φύγει, τα όνειρά μου τώρα πια μαζί τους ταξιδεύουν. Για αυτούς που έχουν φύγει, σαν τυχοδιώτες, πως το άγνωστο τη τύχη τους γυρεύουν. Για αυτούς που έχουν φύγει, τα όνειρά μου τώρα πια μαζί τους ταξιδεύουν, ταξιδεύουν. Ίσως τελικά να είναι καλύτερα στον άλλο κόσμο. Δυο φτερά ανοιγμένα σε βλέπω φως μου. Βγήκες από το κλουβί και πέταξες ψυχή που φυγές. Πόσο μας έλειψες, το δάκρυ έγινε τις πρώτες μέρες. Ο μόνος δρόμος για να βγει από την ψυχή μου αυτός ο πόνος. Στιγμές που περάσαμε μαζί ξανά θυμάμαι. Ο ουρανός κλαίει, φοβάμαι, θέλω κοντά σου να με. Έτσι δεν φοβήθα, όχι ογμένη αντίληψη. Ένα στέρα από τη φυλή του ουρανού. Επίληξη της προσπάθειας που καταβάλω για να αποβάλω κάθε ίδιο σοφίας και αυτό που λένε άλλο κόσμο υποβάλλω. Λοιπόν, τον εαυτό μου σε ερωτήσεις, εσωτερικές αναζητήσεις. Ταξίδια που κάνει το μυαλό, αν το αφήσεις. Και μην νομίσεις ούτε στιγμή ότι πρόκειται για αστείο. Παίρνω στα σοβαρά αυτό που κάνω, να τραγούδια την ψυχή και να αντίο. Τώρα το κλίμα είναι βαρύ, κανείς πια δεν κινείται. Μόνο κάποια ανάμνηση στον αέρα αιωρείται. Είναι στιγμές που εύχομαι ποτέ σου να μη ζήσεις. Δεν θα έχεις πια κουράγιο ούτε καν για να μιλήσεις. Για αυτούς που έχουν φύγει,
για αυτούς που έχουν φύγει. Για αυτούς που έχουν φύγει. Σαν τυχοδιώτες, σαν στο άγνωστο την τύχη τους γυρεύουν. Για αυτούς που έχουν φύγει. Τα όνειρά μου τώρα πια μαζί τους ταξιδεύουν. Για αυτούς που έχουν φύγει. Σαν τυχοδιώτες, σαν στο άγνωστο τους γυρεύουν. Για αυτούς που έχουν φύγει λοιπόν FFC. Τα όνειρά μου τώρα πια μαζί τους ταξιδεύουν. Όπως είπα στη Χριστίνα από Φιλαδέλφια λίγο πριν, η οποία μου ξανά στείλει μηνυματάκι και μου ζητάει κάτι από πιξιλάξη από διάφανα κρίνα, τα οποία θα ακούσουμε και τα δύο στη συνέχεια. Έτσι θα πω και στη φίλη την Μαρία Μπονίκια, η οποία μου γράφει σε παρακαλώ βάλει το Still Loving You ή το Holiday των Scorpions. Είμαι η Μαρία Μπονίκια και το βιερώνω στον Νίκο. Δυστυχώς μαράκι μου σήμερα παίζουμε κομμάτια βγαλμένα από την ελληνική ανεξάρτητη σκηνή. Οπότε αν θέλεις κάτι. Δάκρυα που κυλήσανε για σένα γίνανε τραγούδια. Ξανά στείλει στο 4573 όπως και ο καθένας που ακούει εκεί έξω. Λόγια που είχα ακούσει θυμωμένα με τα ακούω και εδώ. Και ό,τι προλάβει θα παίξει. Active Member για τη συνέχεια. Ένα κομματάκι που θυμάμαι την πρώτη μου επαφή με τους Active Member ακούγοντάς τους, αλλά και τα πρώτα ραδιοφωνικά μου βήματα. Έψαχνα στα σύννεφα τα μάτια. Τούτο εδώ το κομμάτι ήταν από τα σήματα κατά τεθέν τότε για τους Active. Το ακούγονταν παντού, το ζητούσανε παντού. Και μιλάω φυσικά για το λαβωμένο εξωτικό. Μέσα μου κρατούσα ένα θαμμένο χρόνια μυστικό. Κι αν είμαι ροκ, μη με φοβάστε, με τον Χρήστο Κάπα. Έκλεβα λιγάκι από τις ψεύτικες ρε τις χαρές σου. Θυμάμαι παντού να σε ψάχνω εξωτικό. Να δω αλήθεια αν είσαι όπως μου λέγανε κακό. Να αντικρίσω τα μάτια σου το μαγικό σου βλέμμα. Που είχα ακούσει ποιος σε δει θα ποτίσει λέει ψέμα. Και θα πνίγει τα όνειρά του στη χαρά σου. Θα πουλάει από τη ζωή φτάνει να σέρνεται κοντά σου. Κι αν ναι θα τον φοβίζει μοναξιά. Και ο χρόνος θα περνάει αργά. Και συνέχεια θα πονάει μα ποτέ. Δεν με ένιωξαν τα λόγια εξωτικό. Κρατούσα μέσα μου για χρόνια να θα μένω μυστικό. Και μπορεί όταν θα σε δω αν ταιριάξει να σου πω. Για ποιο λόγο εγώ ψάχνω τόσα χρόνια να σε βρω και ακολουθώ. Το αίμα που τρέχει από τις πληγές σου. Χωρίς ποτέ να ζητιανεύω λίγο από τις χαρές σου. Χωρίς να θέλω να χαρώ κάτι κλεμμένο. Σως μπορεί εγώ να ξέρω γιατί τρέχεις λαβωμένο. Και σκεπάζω τις σταγόνες από το αίμα σου καλά. Αν σε βρούνε πληγωμένο για μένα θα είναι αργά. Ποτέ δεν θα μπορέσω εγώ τα μάτια σου να δω και θα χαθώ. Χωρίς να ξέρω να αγαπώ. Έκλεβα λίγα και από τις ψεύτικες ρε. Συνέχισε να τρέχεις να γυρνάς κυνηγημένο. Κι εγώ θα με κύπησω από σένα μια βαριά αναπνοή. Να μας σκεπάζει σαν ομίχλη και μπορεί. Όποιος ψάχνει να σε βρει και δεν ξέρει γιατί. Τα σημάδια που αφήνεις δεν θα δει θα χαθεί. Μα εγώ σ' ακούω καλά. Φοβισμένο μου μοιάζεις για πρώτη φορά. Ξωτικό δεν με τρομάζεις κι είμαι εδώ. Το χέρι μου σ' απλώνω. Παίρνω κουράγιο και μπορώ και μετανιώνω. Για όλα εκείνα που είχα πει στα βαριά δίθεν τραγούδια. Δεν μοιραστήκα κρασί με τα γελούδια. Τώρα μπορώ να σου πω όταν θα σε δω. Πως μες στα μάτια σου εγώ ψάχνω καιρό. Λίγη απ' τη φωτιά, λίγο απ' το παραμύθι. Και λίγο αγάπη να με σώσει από τη λύθη. Γι' αυτό θάψε όλες τις ψευτικές χαρές. Έχω σκεπάσει όλο το αίμα απ' τις πληγές σου. Βάλω όλα τα στρατούνα μου για νηθικό. Γέλα μαζί μου, λαβωμένο εξωτικό. Κλέβα λίγα και από τις ψευτικές ρε τις χαρές.
Σε προσκυνάει, τι κομματάρα ήταν αυτό που θυμήθηκες. Είσαι κοντά μου, το νιώθω λαβωμένο εξωτικό. Να ευχαριστήσω το φίλο που το στείλαν και δεν μου γράφει νοματάκι. Κατάλαβα όμως είναι την πέραμα. Η έδρα των active member, έτσι δεν είναι? Στο hip hop ανέβηκαν και άλλα είδη στην εγχώρια σκηνή, όπως και στο στρατόπεδο του heavy metal και τα παράγωγά του. Το κλίμα της συγκεκριμένης περίοδου ήταν πολύ ανεβασμένο, αφού ένας συντριπτικός αριθμός από έξοχα σύνολα του είδους αυτού άρχισε να ξεπροβάλλει στο χώρο, κλείνοντας συμφωνίες με εταιρείες του εξωτερικού. Ακούστε για την έκδοση δίσκων, πολλοί από τους οποίους ηχογραφήθηκαν σε διεθνή στούντιο. Μάλιστα το κορυφαίο συγκρότημα στον τομέα αυτό, η Rotten Christ, με δεκάδες ευρωπαϊκά live στο ενεργητικό τους, κατάφεραν να καταξιωθούν σαν μία από τις πλέον υπολογίσιμες δυνάμεις του είδους σε παγκόσμιο επίπεδο. Εισάξει τους φυσικά και η Epidemic, η Marauder και η Dark Nova, όπως και η θρυλική Nightfall μεταξύ άλλων. Είναι ακόμα μερικά από τα πιο αντιπροσωπευτικά σύνολα του χώρου αυτού που έχει φανατικούς υποστηριχτές σε όλο τον κόσμο. Και μάλιστα όλοι αυτοί είναι Έλληνες. Ωστόσο τα παράπονα των τελευταίων είναι δικαιολογημένα, αφού πλην δύο φιλικών περιοδικών προς το είδος, κανένα άλλο έτυπο δεν έχει προβάλει τις επιτυχίες αυτών των σχημάτων. Και είναι ηρωνικό να τους ξέρει ο υδρόγειος και να τους ξέρουν οι ηθαγενείς αυτής της χώρας. Μάλιστα οι αγαπημένοι μου Nightfall έρχονται πολύ σύντομα για ένα πολύ μεγάλο live. Και από αυτούς ακούμε το αγαπημένο μου Diva. Άντα και να το μιλάμε και 45 73 90 11 3 28 7 7 και 7. Χρήστος Κάπα. Παρεούλες σας μέχρι και τις 10. Yeah.
και Diva είναι ότι ακούμε. Να ευχαριστήσω για τα καλά τους λόγια και τη Στεφανία από Αγία Παρασκευή. Αλλά και τη Ρίτα από Μεταμόρφωση. Που η Μπέρνη Στεφανία μου λέει δομή του ελληνικού ροκ και η Ρίτα η κυκλοπαίδεια. Να είστε καλά κορίτσια. Να πω στο Σωτήρι. Από Αγίους Αναργύρους θα ακούσουμε Ξύλα Σπαθάκια και πάλι σε λίγο. Λίγο υπομονή. Είσοδος το 1995 συνοδεύτηκε, λέει, με μια εντυπωσιακή απήχηση που είχε στη νεολαία ένα καινούργιο συγκρότημα από τη Θεσσαλονίκη, τα Ξύλινα Σπαθιά. Όπου ο υπεύθυνος για την ίδρυσή τους ήταν ο κιθαρίστας, τραγουδιστής και συνθέτης Παύλος Παυλίδης φυσικά, ο οποίος είχε αφήσει πριν τα ίχνη τους σκηνή σαν μέλος των περίφημων Μωρά στη Φωτιά. Το παρθενικό τους LP στο εκρηκτικό Ξεσσαλονίκη που είχε κυκλοφορήσει στα τέλη του 1993 τάραξε τα νερά της δισκογραφίας. Ενώ τα live τους σύντομα άρχισαν να συναγωνίζονται σε πάθος και δύναμη, τα αντίστοιχα των συμπολιτών τους τρυπών. Η επόμενη δουλειά τους ελπίζει πέρα από τις πόλεις ασφάλτου που κυκλοφόρησε στο συγκεκριμένο διάστημα, ύστερα από νομικές περιπέτειες ανάμεσα στην παλιά τους εταιρεία, την Άνω Κάτω, και τη νέα τους πολυεθνική Virgin, φούντωσε τη λατρεία του κοινού για τον group, ενώ το ρυθμικό λιωμένο παγωτό αναδείχθηκε σε ένα από τους πιο ισχυρούς ύμνους της νεολαίας. Πριν κομμάσει ο θόρυβος όμως γύρω από τα Ξύλινα Σπαθιά, ένα άλλο σπουδαίο σχήμα από την Αθήνα, τα Διάφανα Κρίνα, άρχισε να χαράζει μια σημαντική πορεία στη σφαίρα της εγχώριας ροκ σκηνής. Με έντονες επιρροές από τον Σκοτ Γουόλκερ και τους Thunder Thicks, η μπάντα χρωματίζει με ένα μοναδικό λυρισμό τα τραγούδια της, κερδίζοντας σε κάθε βήμα της τόσο το κοινό όσο και τους κριτικούς. Το παρθενικό LP της έγινε η απώλεια συνήθειά μας, που εκδόθηκε στη διάρκεια του 1996, ανήκει δίκαια ανάμεσα στις κορυφαίες δισκογραφικές προτάσεις της δεκαετίας εκείνης. Οι αναφορές του τύπου για το χώρο γίνονται πλέον πιο συχνές από την περίοδο, ενώ ο Τάκης Γιαννούτσος, φανερά ενθουσιασμένος από τη δράση της σκηνής, σχολιάζει χαρακτηριστικά στο pop και rock, λέγοντας ότι η ελληνική rock σκηνή δεν έχει να ζηλέψει πλέον τίποτα από τις άλλες χώρες και κατά γενική ομολογία η κατάσταση με τα ερχόρια group, τα clubs, τις εταιρείες και το κοινό δείχνει να έχει ξεφύγει πολύ από τα ερασιτεχνική γωνία που είχε στρογγυλοκαθίσει εδώ και πολλά χρόνια. Και τώρα πλέον μπήκε, λέει, σε λιμάρια πιο high, πιο επαγγελματικά. Ναι, μπορούμε πλέον όλοι να ομολογήσουμε ότι έχουμε μια ροκ σκηνή σε άξια, σε πολλές και μάλιστα πολλές φορές καλύτερη από αυτές των ευρωπαϊκών ή, τολμώ να πω, υπερατλαντικών χωρών. Όλα αυτά από την πέρα του Τάκη του Γιαννούτσου στο pop και rock. Φυσικά. Τι άλλο. Μια που ακούστηκε τόσο μα τόσο πολύ, αγαπήθηκε τόσο μα τόσο πολύ και συνεχίζει να ακούγεται τόσο μα τόσο πολύ. Κάποιος κοιτάει την ώρα, κάποιος το δρόμο τρέχει, κάποιος σε κάποια χώρα.
θα φύγω. Είχα πει θα φύγω, είχα πει. Κι όμως είμαι ακόμα εδώ. Κι αυτό το καλοκαίρι λιωμένο πάνω το κολλάει στο χέρι. Κάποιος κοιτάει την ώρα. Ευτυχώς που υπάρχει και εσύ Χρήστο, λέει, για να θυμάστε οι μεγάλοι και να μαθαίνουν οι νεότεροι. Βάλανε εκείνη τα αποδιάφανα το «Αν το βρεις και πάλι». Έχω έτοιμη τη μουχλαλούδα, δεν νομίζω να σε χαλάει πολύ εσένα που έστειλες το μηνυματάκι αυτό. Μια και έχουμε καιρό να την ακούσουμε, τι λες. Χρήστο, οι Nightwish σου αρέσουν, λέει. Ομολογώ ότι η πρώτη φορά ακούω τους Nightfall. Έχεις να προτείνεις κάποιο δίσκο τους? Γιάννης Τσέλσι 7 εγάλεο. Γιαννάκη μου, τι να σου πω τώρα. Πήγαινε να τους ακούσεις live. Τώρα σύντομα έρχονται. Και από εκεί πέρα θα λατρέψεις τα περισσότερα κομμάτια τους. Χωρίς να αναλώνεσαι σε άλμπουμ. Και οι Nightwish μου αρέσουν πάρα πολύ. Ιδιαίτερα ο Νέμο, ο δίσκος τους μου αρέσει πάρα πολύ. Andrew Child. Μικρές φαντάζημάτων τώρα που πέσανε τα πέπλα ξαφνικά. Πώς θες να σ' αγαπήσουνε με τούτο το σημάδι που σκάλισες τη μάσκα σου κρυφά. Τι νούμερο, μην υποβάστε, με το Χρήστο Κάπα. Λες, δεν φτάνει. Φτάνει η θλίψη για να αναστηθείς. Τόσες φορές τα μάτια σου θα κλείσεις μπροστά στο ραγισμένο σύνδωρο. Κάθε μεσημέρι τόλιωσε από ένα πόνο αβάσταχτο. Με τα λούρα ξάφνου γίνεσαι. Σε φετιά μεταμορφώνεσαι. Κάθε μεσημέρι καίγεσαι. Κάθε μεσημέρι καίγεσαι. Πώς θες να σ' αγαπήσουνε με τούτο το σημάδι που σκάλισες τη μάσκα σου κρυφά. Είναι αδιανές οι φλέβες σου από αίμα. Δεν
μεσημέρι και γεσαι από ένα πόνο βάσταχτο με τα λουρά ξαφνού γίνεσαι. Σε φωτιά μεταμορφώνεσαι κάθε μεσημέρι και γεσαι, κάθε μεσημέρι και γεσαι. Το κομμάτι που ακούμε να το χαρίσω για το διάφανο κλαμπ όπως πάντα από την Αγία Παρασκευή μέχρι και τον Κορυδαλό, έτσι για να μην ξεχνιόμαστε. Η μπάλα της φωτιάς όπως την ξέρουν οι περισσότεροι από τα διάφανα κρίνα. Και πάμε να περάσουμε στις μέρες του 1997, όπου η Μπλε, ένα funk rock συνόλο που προσγειώθηκε στη σκηνή από το πουθενά σχεδόν, δημιουργεί με ένα ντεμπούτο τους τέτοιες πωλήσεις που ξαφνιάζει τους πάντες. Φυσικά μιλάμε για το άλμπουμ «Νιώθω Ενοχές», το οποίο για δύο συνεχή έτη ο δίσκος αυτός βρίσκεται στους καταλόγους με τα πιο εμπορικά LP. Και ασφαλώς την απρόσμενη αυτή επιτυχία συνετέλεσαν εξαιρετικές ερμηνείες και ικανότητες φωνητικές της εδωσίας Τσάτσου. Δεν σταματήσω ποτέ να το λέω αυτό. Λίγο πριν, η κορυφαία ροκ φωνή της εγχώριας σκηνής, η Εύη Ιχασαπίδου, μαζί με το σχήμα της, τους Echo Tattoo, κερδίζουν το πρώτο βραβείο με τη σύνθεση του Over στο δεύτερο πανευρωπαϊκό διαγωνισμό ροκ τραγουδιού που διεξήχθη στη Γλασκόβη της Σκωτίας. Ενώ στα τέλη του 1997 ο εξαιρετικός ερμηνευτής Γιώργος Δημητριάδης καταθέτει την πιο όρημη δουλειά της διαδρομής του με το CD «Σαν να μην πέρασε μια μέρα». Ακούσουμε λοιπόν ένα μικρό δείγμα από εκείνη τη δουλειά των Μπλε, την πρώτη προσωπική, όπου ήταν και ο μοναδικός δίσκος που συμμετείχε η Δοδοσία Τσάτσου. Κατόπιν τον Μπλε ξέβαψε, ξεθοριάσε. Εσύ λέει δεν ζεις πουθενά, μόνο στα όνειρά μου. Yeah.
τραγούδια σας λοιπόν για μένα προσωπικά πλέον η καλύτερη γυναικεία φωνή. Σίγουρα θα συμφωνεί μαζί μου και η Ευτυχία και στον Κορυδαλό. Σε είδα ξανά, ήσουν στα μαύρα ντυμένη, πλατεία μαφή. Ένας Κορυδαλός που απόψε τα έχει βάλει μαζί μου. Μαζί με ένα ποσό. Όπως ο φίλος ο Νυχτερίδας. Μένει, τρώγατε σάντουιτς. Θολή ματιά, περίμενα λίγο πίσω από μια στάση. Φοβόμουν να βλέπω. Α, και το γλυκό μου το μουτράκι και η Άντζη. Αν κι ήσουν χλωμή, ξενυχτισμένη, θέ μου είχες μια. Είναι δυνατόν να κάνεις ελληνικό. Αφιόρμως ελληνικό ρο και να ξεχάσει το Βασίλη. Σε νιώσα μέσα μου παντού. Ντροπή και έσχος μου. Πέρασε μια αυτού και από το ναι του. Πάλι αυτού μου. Σαν να μην πέρασε μια μέρα. Σε νιώσα μέσα μου παντού. Σαν να μην πέρασε. Για τον Βασίλη όμως τα έχουμε πει και τα έχουμε ξαναπεί χιλιάδες φορές. Χωρίς μου. Σαν να μην πέρασε μια μέρα. Γι' αυτό και να μην συγχωρέσετε. Σε είδα ξανά. Σε στο χέρι σφιχτά κι όμως εμοιάζεις να ψάχνεις κάτι για να πιαστείς. Θυμήθηκα τότε που μου δείχνες ένα αστέρι και μου λίγες φέρ' το εδώ κάτω. Αν μπορείς και ξέρεις εγώ προσπάθησα ξέρεις να το φέρω κοντά. Να τα αγγίξεις κι εσύ. Μα τρόμαξες τόσο από το φως και τη σκόνη και τρέξες γρήγορα κάπου να κρυφτείς. Περίμενα ακόμα πίσω από τη στάση. Μου φάνηκαν χρόνια μα ήταν μια στιγμή. Πετώ το τσιγάρο, τελευταίο πλάνο. Θεέ μου είχες μια λάμψη μαγική. Σε νιώσα μέσα μου παντού. Σαν να μην πέρασε μια μέρα. Από το ναι του χωρισμού. Σαν να μην πέρασε μια μέρα. Σε νιώσα μέσα μου παντού. Σαν να μην πέρασε μια μέρα. Από το ναι του. Σαν να μην πέρασε λοιπόν μια μέρα. Γιώργος Δημητριάδης, ο οποίος και πήρε τη θέση του Παύλου Σιδηρόπουλου στην πάντα των μόνο προσάρμοστων, βάζοντας και λίγο το δαχτυλάκι του, αλλάζοντας και το όνομά τους αργότερα σε μικρούς ήρωες. Και λίγο αργότερα βεβαίως ακολουθώντας τη δικιά του προσωπική solo καριέρα. Θέλω μια ξεχωριστή καλησπέρα στην πλατεία, η οποία και μου στέλνει: δεν πειράζει ρε εσύ για τον Βασίλη, εκπομπή σου μαμάει. Ελένη από Εξάρχεια. Γεια σου ρε Ελένιο. Την καλησπέρα μου σε όλη την πλατεία. Likes, αλλά δεν θυμάμαι να το αφιερώσω. Το αφιερώνω σε όλους, μια και λίγο πολύ σε όλους αρέσει. Περίπτωση των Pixlax, οι οποίοι είναι ένα σχήμα από τις δικές συνοικίες των Αθηνών που χρήζει ιδιαίτερης προσοχής. Το γκρουπ που για αρκετό καιρό έψαχνε τον ηχητικό του προσανατολισμό δεν έδειχνε ότι στη συνέχεια θα απολάμβανε μία από τις τόσο μεγάλης αναγνώρισης. Με πειράζει που θα μείνω μοναχός. Καθολικής θα έλεγα. Δεν με πειράζει που τα μάτια σου σ' αυτό. Από το κοινό θα θυσιάζει. Ωστόσο ισορροπώντας υποδειγματικά ανάμεσα σε έντεχνες λαϊκές φόρμες το κορμί σου και σε ρόκο επιρροές θα είναι αλλού. Οι οποίες συναντήθηκαν με μια σειρά σωστών επιλογών ξεχασμένα που είχαν να κάνουν με την είσοδο νέων μελών στην πάντα, κατάφερε να στήσει μια εντυπωσιακή πορεία με υπέροχους δίσκους και έξοχα live της χαράς και της μισέριας σαν αυτό εδώ που ακούμε σε όλη.
όλα που περάσαμε μαζί. Πούλαμε λέει. Πούλαμε λοιπόν, στο ξαναλέω. Σε πόσους πρέπει να αφιερώσω σήμερα αυτό το κομμάτι. Χαρακτηριστικά όμως αναφέρονται μόνο τον Τοβολάκη που ξέρω πόσο του αρέσουν. Κι αν σε βλέπα διάφορα ξερά, δεν με πειράζει. Δεν με πειράζει κι αν τα χείλη σου γελούν. Και νομίζω ότι το κομμάτι αυτό κολλάει. Καλή νύχτα μου πεις. Σε μια φάση που περνάει ο Μάνος αυτές τις μέρες. Γεια σου ρε φίλε. Πουλάμε λοιπόν, στο ξαναλέω. Πουλάμε για λίγη σιγουριά. Πουλάμε πολύ φτηνά, δεν ξέρω. Ίσως αύριο να αναρχά. Πουλάμε για λίγη σιγουριά. Πουλάμε πολύ φτηνά, δεν ξέρω. Ίσως αύριο να αλλάξω. Ο χρόνος κυλάει. Για γρήγορα. Γι' αυτό μόνο να συνεχίσουμε στη διάρκεια του 1998 η δράση της σκηνής έχει φτάσει στην κορύφωσή της, αφού παρατηρείται το φαινόμενο να έχουν κυκλοφορήσει πάνω από 70 νέοι δίσκοι, ενώ σημειώνεται το ντεμπούτο ενός μεγάλου αριθμού καινούργιων συνόλων. Το άλμπουμ όμως που θα ξεχωρίσει περισσότερο από κάθε άλλο είναι η παρθενική δουλειά των αγγλόφωνων Closer, οι οποίοι θα αναγκάσουμε αυτή τη δουλειά σύσσωμο το μουσικό τύπο να τους υποδεχτεί με τις πλέον ενθουσιώδεις κριτικές. Μερικές φορές τις νύχτες περνάς. Αυτή θα ανοίξει συνέχεια το δρόμο για τον group που θα κλείσει μια συμφωνία με την ιστορική Chrysalis. Επιρρεπείς, σπρώχνεις ανθρώπους για να περάσεις και διώχνεις τις σκέψεις για να μην κλάψεις. Εν τω μεταξύ, στο σημαντικότερο φεστιβάλ της χρονιάς στο Rockwell, τα εγχώρια σχήματα συμμετέχουν με ποσοστό 50%, αποδεικνύοντας έμπρακτα την ισχυρή απήχηση που έχουν στη σκηνή. Και σε κρατάς ένα κερί μέσα στη δύση των 90's, θα φανεί μια τάση αρκετών συνόλων να δημιουργούν και να στραφούν στον ήχο που θα κυριαρχήσει μάλλον τη νέα χιλιετία. Δηλαδή την ηλεκτρονική μουσική από όπου και ακούμε, του Stereo Nova, ένα από τα επιδραστικότερα σχήματα αυτής της περίοδου, που είχαν κινήσει τα νήματα στην κατεύθυνση αυτή με ένα ξεχωριστό τρόπο, ενώ οι προσωπικές δουλειές των μελών τους, του Κωνσταντίνου του Β' και του Μιχάλη του Δέλτα, μια ζωή που κοστίζει. Συγκλίνουν πάντα στην ίδια πορεία. Συναισθηματικά και τώρα πάλι ένα σκύλο. Κόβει πόρτε εδώ. Μικρή μια βιτρίνα και ένα φορτηγό. Και θέλω χίλια ακόμα χέρια να σου δείξω τι θέλω. Και χίλια μάτια για να βρω αυτό που δεν ξέρω. Τώρα που τα φώτα σε δείχνουν το ξένο και όλα σταματούν για να περάσει ένα τρένο. Και το μόνο που θέλω είναι να κοιηθώ μαζί με σένα που νοσταλγώ. Σφίγγοντας το σώμα σου στην αγκαλιά μου να γίνω μια κρίδα. Στα γόνατά σου γιατί αισθάνομαι άσχημα όπως και εκείνη την ημέρα που διαλύθηκε το πάζλ στον αέρα. Φίλε ένσταση, λέει, ξέχασες να φέρεις τις μάσκες. Ιστορικό γκρουπ από Θεσσαλονίκη. Βάλε αν προλαβαίνεις το κάτι πιο μικρό και από το τίποτα. Τσέλισε 7 εγάλεο. Στη νύχτα εκεί είναι κάποιος που ποθώσε το θρόνο. Και από τότε που κάτω. Φίλε Βασιλάκη, είναι σε πιάνω διάβαστο και ανημέρωτο. Αν είχες ακούσει το πρώτο μέρος του αφιερώματος στην ελληνική ανεξάρτητη σκηνή, κάπου εκεί είχαν αναφερθεί και οι μάσκες. Μιλάω τώρα πριν 2 Δευτέρες.
Ναι, και σήμερα είναι το δεύτερο μέρος. Το δεύτερο δίωρο αφιερωμένο στην ελληνική ανεξάρτητη σκηνή. Ήχος που προσανατολίζονται πλέον τα ελληνικά σύνολα, ο ηλεκτρονικός ήχος και οι μίκροι από τη Θεσσαλονίκη, οι οποίοι αν ήταν κάτοικοι του εξωτερικού θα είχαν σίγουρα τη φήμη των νερ. Ο χαρισματικός Αντώνης Λουβιαράτος και οι σηματρόποι του Άκη του Μπογιατζή είναι ορισμένα ακόμη από τα ονόματα που κινούνται υποδειγματικά γύρω από αυτούς τους ήχους. Εξάλλου δεν είναι τυχαίο ότι τα ξύλινα σπαθιά και οι τρύπες στα δύο κορυφαία ροκ σχήματα της δεκαετίας υιοθετούν τους ηλεκτρονικούς φυγμούς στους πρόσφατους δίσκους τους. Δεν θα σας συγχωρέσω, λέγε το Βασίλη, όταν σε δω, στη χειρότερη περίπτωση θα υποστείς βιασμό κατά εξακολούθηση, αν μπορείς ξανακάνει το. Δεν βάζω Βασίλη, δεν βάζω Βασίλη. Τελικά η θεωρική αυτή δεκαετία θα κλείσει με τους καλύτερους ιονούς, αφού η δισκογραφική παραγωγή συνεχίζεται με αμείωτους ρυθμούς, ενώ αναμφισβήτητα οι καλές δουλειές υπαρτερούν. Δίσκοι όπως αυτοί των αγγλόφωνων Closer, Τρύπες, των εξαιρετικών Ενδελέχεια. Πέρασε όλο αυτό το πηχτό σκοτάδι του χρόνου. Μεγάλο παιδί πια περπάτησε. Των περίφημων διάφανων κρίνων, των μοναδικών Ξάξακης αλλά και των συναρπαστικών Μίκρο, μεταξύ άλλων αποτελούν δείγματα μιας ξεχωριστής έμπνευσης αλλά και δημιουργίας. Και όλα αυτά τα δραστήρια group μαζί με ένα σωρό άλλα που θα έρθουν. Και πώς να σε βρω. Πιστεύω ακράδαντα ότι τι κάνεις. Και στις επόμενες δεκαετίες έχουν να δώσουν πολλά ακόμη στην ηρωική αυτή σκηνή. Άλλαξες. Που ονομάζεται ελληνική ανεξάρτητη σκηνή. Σήμα κανένα. Τυχαία συνάντηση στους μεγάλους δρόμους. Καλησπέρα, λέει, αν μπορείς βάλε το βασί σου πάνω σου από πράσινα άλογα για το νεκτάριο από τον Παναγιώτη από Κερατσίνη. Καλή συνέχεια. Να ψάχνω προσέγγιση. Δυστυχώς, Παναγιώτη μου, να σου ζητήσω συγγνώμη, αλλά και από το νεκτάριο. Μια και η ώρα είναι ήδη 10, περιμένουμε τον Κώστα τον Ελευθερίου. Να ψάχνω προσέγγιση. Κάτω από τις κόρνες των οχημάτων. Να ψάχνω προσέγγιση. Κάτω από τις κόρνες των οχημάτων. Να ψάχνουμε προσέγγιση. Αλλά και ο Παναγιώτης και ο Νεκτάριος μπορούν να είναι την 5η-24 του μήνα, όπου τα πράσινα άλογα θα εμφανιστούν live στη δισκοτέκ Boom Boom. Και όπως σίγουρα εκεί θα το ακούσουν η διεισόμαση, το βασίζω πάνω σου, αλλά και άλλες πολύ μεγάλες επιτυχίες των πράσινων άλογων. Πράξτε λοιπόν παράλογα την 5η-24 και βρεθείτε στη δισκοτέκ μου Boom, όπου παρέα με τα πράσινα άλογα θα είναι και η Ηχογλυκημία, ένα καινούργιο συγκροτηματάκι και πολύ υποσχόμενο για τη νέα γενιά συνόλων που λέγαμε λίγο πριν.
στο κάτω-κάτω όλα αυτά τα σχήματα και η μουσική δεν ξόφλησαν εντελώς το χρέος τους προς τον Ελισμόνη τον Παύλο Σιδηρόπουλο, ο οποίος σίγουρα θα αισθάνεται δικαιωμένος, παρατηρώντας από εκεί πάνω όλα αυτά τα παιδιά να καλλιεργούν με συνέπεια τους πόρους που εκείνος άφησε. Χωρίς να κάνω τον προφήτη λοιπόν, είμαι απόλυτα αισιόδοξος ότι οι σπουδαίοι δίσκοι και τα συναρπαστικά live θα συνεχιστούν το ίδιο δυναμικά και έντονα σε μέρες που έρχονται. Εμείς να είστε σίγουροι ότι θα είμαστε εκεί για να παρακολουθούμε όλες τις νέες εξελίξεις. Και ελπίζω μέσα σε κάποια από αυτές να συναντηθούμε. Τι κάνεις? Πήγες αλλού? Τι κάνεις? Πήγες αλλού? Τι κάνεις? Να φάμε λίγο χρόνο ακόμα από τον Κώστα Ελευθερίου. Για να κλείσουμε αυτό το μεγάλο αφιέρωμα που ξεκίνησε πριν δύο Δευτέρες, σε αυτόν τον άνθρωπο φαινόμενο λοιπόν που ξεκίνησε. Πρέζες υπάρχουν πολλές. Δεν είναι μόνο η ηρωίνη, αλλά η ηρωίνη σκοτώνει. Αυτή είναι η μόνη διαφορά. Ή για να το πω καλύτερα, έμαθε τους Έλληνες να τραγουδάνε ελληνικό ροκ. Αυτός ήταν, κυρίες και κύριοι, ο Παύλος Σιδηρόπουλος, ο οποίος έφερε τον ελληνικό στίχο στο ροκ της χώρας μας. Ληστέψανε την τράπεζα και τι με νοιάζει εμένα, δεν είμαι με κανένα. Σου λέω καλά τις κάνανε γιατί μας προκαλούσε γεμάτη εκατομμύρια ενώ και Θεός κλινούσε. Έκατσαν και κοιτούσα του διευθυντή τις χιλιές για αυτούς τους ενοχλούσα. Κάποιος πανικοβλήθηκε μπας και ήταν ο γιος του. Κι ο ιδρωμένος λογιστής μπας και ήταν άνεψος του. Κι όσο για το ταμεία που πήγε να μηνθεί, όταν αναρωτήθηκε για ποιον και το γιατί, στα αρχίδια μου ψιθύρισε και γέμισε τις τσάντες. Και κάνει τύχη μάγκες. Στο πάτσο βλέπεις πέρασε μονάχα η κοροϊδία. Μέχρι εδώ ήταν λοιπόν έχει την ψευδέστηση. Το Γιάννη Μέρακου, μη φοβάστε, Χρήστος Κάπα παραδίδει στον Κώστα Ελευθερίου, που εκτός από ραδιοφωνικός τώρα... τηλεοπτικός Σταρ, ανακαλύψα πρόσφατα ότι είναι και κινηματογραφικός, κυρίες και κύριοι. Για άγνωστη αιτία. Άστα αυτά, σε είδα. Μπα, τι? Αριάδνη σου και κάτι. Αλλά όλα αυτά θα τα πω εκτός. Μην τα λες, δεν υπάρχει. Που και αυτός με ελληνικά λόγια μίλαγε. Τι βλαγίες πας και δηλαδή. Από μένα τίποτα άλλο, καλώς έχουν των πραγμάτων, θα τα πούμε την άλλη Δευτέρα. Εκεί γύρω στις 8, μέχρι τότε να προσέχετε τους εαυτούς σας, να προσέχετε τον Κώστα εδώ. Δεν ξέρετε ποτέ από πού θα ξεφυτρώσει. Μαζί του λοιπόν θα πάτε μέχρι και τα σύνορα της μέρας αυτής. Καλή εβδομάδα να ευχηθώ σε όλους σας. Από μένα τίποτα άλλο, μην ξεχνάτε ότι μας έχετε γαμίσει με το...